Ήταν να πάμε σε ένα μέρος να κάνουμε σέρφ, ήμασταν 2 αυτοκίνητα και εκεί που ήταν να στρίψει το μπροστινό αυτοκίνητο πέρασε τη διασταύρωση και τελικά πήγαμε στην επόμενη παραλία και μάθαμε ότι στην παραλία που τελικά δεν πήγαμε έγινε επίθεση καρχαρίας και πέθανε ένα σέρφερ. Γεια χαρά, είμαι ο Βασίλης Ζαμπίκος και σας καλωσορίζω σε ακόμα ένα επεισόδιο του podcast της ζωής των άλλων. Ένα ανεξάρτητο και αφιλτράριστο podcast με ιστορίες αυστηρά κατάλληλες για ανηλίκους. Καλεσμένος στο σημερινό επεισόδιο είναι ο Δημήτρης, που από μικρό παιδί καβαλάει σανίδες παντός τύπου. Τον συνάντησα στο εργαστήριό του και κουβεντιάσαμε δίπλα στα έργα ζωγραφικής του, κυρίως για το σέρφ. Καλή ακρόαση. Λοιπόν, καλησπέρα Δημήτρη και σε ευχαριστώ καταρχάς για τη φιλοξενία. Καλησπέρα. Να ξεκινήσουμε με πότε γεννήθηκες, πόσο χρονών είσαι? Γεννήθηκα το 70, 53 και κάτι τώρα. Μεγάλωσα στην Αθήνα. Η μητέρα μου είχε τρέλα με τα αθλήματα γενικά και έτσι εγώ κάπως μπήκα, κάναμε πιτσιρίκια σκι στα βουνά. Τότε οι συνθήκες ήταν δύσκολες, χωματόδρομοι και τέτοια. Εννοείς μπορεί να μην υπήρχαν τόσα πολλά χιονοδρομικά, ας πούμε? Ναι, δεν ήταν καθόλου οργανωμένα και ήταν περιπέτεια κάθε φορά να πας στα βουνά. Και σε τι ηλικία ξεκινάει αυτό? Εγώ ξεκίνησα 5 χρονών. Οκ, πολύ νωρίς δηλαδή. Από πολύ νωρίς, ναι. Μετά κατά 11 χρονών ξεκίνησα το windsurf. Επίσης έκανε η μητέρα μου λίγο. Και όλα τα έχω μάθει μόνος μου. Όλα τα αθλήματα δηλαδή. Εννοείς δεν υπήρχε instructor ή κάτι? Όχι. Τότε δεν υπήρχαν κιόλας νομίζω. Μιλάς τώρα για να ήσουν εσύ 10 εποχή 80 ας πούμε. Ναι, το 80. Οκ, και πρόσβαση σε εξοπλισμούς και όλα αυτά τα πράγματα πώς συνέβαινε εδώ στην Ελλάδα? Έβρισκες και αγόραζες και από το εξωτερικό. Σε ταξίδια γενικά. Αυτό συνδέεται με κάποιες διακοπές που πηγαίνατε σε συγκεκριμένα μέρη που ήταν φιλικά για αυτά τα αθλήματα, ας πούμε? Πηγαίναμε, ναι, και στα Βαλκάνια, γιατί εκεί είχαν μεγαλύτερη κουλτούρα της χιονοδρομίας. Οπότε είχαμε γυρίσει πολλά χιονοδρομικά εκεί. Και πιο μετά πήγαμε και στις Άλπεις. Στην Αυστρία, στη Γαλλία. Οπότε έχω ταξιδέψει αρκετά σε πολλά βουνά. Από μικρή ηλικία. Κάποια ανάμνηση πολύ ιδιαίτερη από τότε που σου έχει μείνει? Πρώτη φορά που είδα το snowboard το 88 και το είδα και το ερωτεύτηκα. Εννοείς ήσουν εσύ με τα πέδιλα και είδες μια είδα εναλλακτική? κάποιον να κάνει snowboard και λέω εδώ είμαστε. Αυτό σε τι ηλικία έγινε? Στα 18, ήμουν ήδη μεγάλος. Στο σχολείο ήσουν καλός μαθητής? Όχι. Ανήσυχος πολύ. Γιατί μ' άρεσε πιο πολύ τα αθλήματα και τα καλλιτεχνικά. Και με αυτά ασχολήθηκα. Είχες κάποιο αγαπημένο μάθημα? Κανένα. Τίποτα. Κάποιο άλλο άθλημα έτσι πιο, πώς να το πω, της πόλης, urban, έτσι στίβους τέτοια, ασχολήθηκες με κάτι τέτοιο? Ή ποδόσφαιρα, μπάσκετ, κατάλαβες? Όχι καθόλου. Urban skate έκανα, πατίνια, BMX, παλιά πολύ το 83-84. Και μετά dirt bike, ξέρεις, mountain bike. Χωρίς όμως να μπεις βαθιά και να ασχοληθείς με κάποιο από αυτά πολύ συγκεκριμένα? Όχι, έκανα λίγο απ' όλα. Τελειώνεις το σχολείο λοιπόν, έχεις ήδη δει το snowboard και μπλέκεις με αυτό έντονα? Ναι, πολύ. Δηλαδή έκανα συνέχεια snowboard. Όποτε μπορούσα πήγαινα για snowboard. Πόσο συχνά μπορεί κάποιος να πηγαίνει? Θέλω να πω, η σεζόν η δική μας, ο χειμώνας μας είναι, ξέρω εγώ, 6 μήνες. Όχι, είναι πολύ μικρότερο, είναι 3 μήνες. Αλλά επειδή είχα όλη την πόρωση, έκανα κάθε φορά που έβρισκα λίγο χιόνι, δηλαδή ανέβαινα και με τα πόδια. Συν ότι ταξίδευα στις Άλπεις και πήγαινα σε παγετώνες, οπότε έκανα πολύ snowboard τότε. Δύσκολο γενικά σαν άθλημα να ακολουθήσεις κάτι που έχει τέτοια συνθήκη? Θέλω να πω, δεν είναι σαν το σκέιτ, το αρπάζω και βγαίνω στην πλατεία. Είναι, ναι, γιατί θες καιρικές συνθήκες, εξαρτάσαι από τις καιρικές συνθήκες. Και πρέπει να ταξιδέψεις κιόλας. Βέβαια, να πας στο βουνό. Και φυσικά έχει και ένα οικονομικό βάρος περισσότερο από κάποια άλλα. Ναι, το ταξίδι. Ειδικά τώρα τις μέρες μας εκεί που έχει φτάσει η βενζίνη, είναι εύκολο. Αυτά λοιπόν τα κάνεις οδικός? Ναι, στην Ελλάδα οδικός. Και τι χιονοδρομικά έχει εδώ που εξυπηρετούν το σκοπό? Ποια είναι, ας πούμε, τα καλά? Εντάξει, είναι ο Παρνασσός που είναι κοντά στην Αθήνα, τα Καλάβρητα, το Μέναλο, Καρπενήσι, πιο βόρεια Βασιλίτσα, Καϊμάκ Τσαλάν. Υπάρχουν αρκετά στην Ελλάδα. Απλά εγώ τώρα το έχω γυρίσει πιο πολύ στο ορειβατικό snowboard που ανεβαίνεις με τα πόδια, δεν χρησιμοποιείς τόσο
τις εγκαταστάσεις του χιονοδρομικού. Lift και τέτοια Ναι. εννοείς, ας πούμε. Υπάρχουν ειδικά snowboard τα οποία χωρίζονται στα δύο και βάζεις κάτι ειδικά πράγματα από κάτω για να κολλάνε στο χιόνι και έτσι μπορείς και ανεβαίνεις στο βουνό. Και μετά το ενώνεις και κατεβαίνεις σαν snowboard. Οκ, αυτό λέγεται κάπως. Splitboard. Να το πάρουμε λίγο χρονικά λοιπόν. Έχεις ασχοληθεί με windsurf, skate, BMX, όλα λίγο και τελειώνεις το σχολείο και βρίσκεις το snowboard. Παράλληλα σπουδάζεις. Παράλληλα σπουδάζω καλές τέχνες, αλλά κάνω πιο πολύ snowboard. Δηλαδή είχα απορροθεί πολύ, μετά άρχισα να τρέχω και σε αγώνες, πήγα και σε κάποια παγκόσμια πρωταθλήματα. Μίλησε μου γι' αυτά. Ναι, έφτασα σε ένα καλό επίπεδο για την εποχή εκείνη. Είχα και κάποιες συνεντεύξεις σε περιοδικά αμερικάνικα, στο snowboarder. Ξέρεις, είχα φτάσει σε ένα καλό επίπεδο. Είχες πάρει κάποια διάκριση? Είχα τρέξει σε 2 παγκόσμια πρωταθλήματα half pipe, freestyle λέγονται. Εκεί είχα βγει. Η half pipe είναι αυτή η ράμπα λοιπόν, ναι, που παίρνεις φόρα και είναι κάνεις σαν την ξύλινη για το skate, απλά είναι φτιαγμένη από χιόνι και κατεβαίνει στην πίστα. Είχα βγει, δεν είχα πάει για Ελλάδα, ας πούμε, που δεν είχαμε τέτοιες πίστες. Είχα βγει κάπου στη μέση, νομίζω 38ος, κάτι τέτοιο. Εδώ στην Ελλάδα υπήρχε κάποιος διαγωνισμός παράλληλα για να μπορέσεις να συμμετέχεις εσύ σε αυτό? Κάναμε κάτι διαγωνισμούς, ας πούμε, για να φτιάξουμε ομάδες τότε. Όπου το επίπεδο δεν ήταν πολύ υψηλό. Απλά επειδή εγώ είχα ασχοληθεί πάρα πολύ και πήγαινα και στο εξωτερικό πολύ, είχα κάπως καλύτερο επίπεδο. Πού το ρίχνεις αυτό το επίπεδο δεν είχε φτάσει εδώ? Έχει να κάνει με το ότι είμαστε χώρα που δεν έχει τόσο χιόνι? Δεν έχει τόση κουλτούρα και εγώ είχα και τρελή πόρωση. Δηλαδή σκεφτόμουν μόνο αυτό το πράγμα. Και από πού όμως αντλούσες γνώσεις τεχνικές πάνω σε αυτό? Τότε περιοδικά και βιντεοκασέτες. Τίποτα άλλο. Τα οποία μόνο εξωτερικό, ας πούμε. Τα βρίσκεις και στην Ελλάδα. Στα περίπτερα και σε κάποια μαγαζιά που φέρνανε ήδη snowboard. Σήμερα, αν κάποιος θέλει να ασχοληθεί, υπάρχει instructor ή κάποιος τουλάχιστον να σε βάλει στα κόλπα, όχι τότε στα σκοτάδια όπως ήσασταν εσείς, ας πούμε? Ναι, τώρα υπάρχουν και πολλοί καθηγητές στα χιονοδρομικά, αλλά υπάρχει και το ίντερνετ που μπορεί να βρεις οποιαδήποτε πληροφορία. Δηλαδή, μόνο τα YouTube tutorials που υπάρχουν. Μπορείς να μάθεις άπειρα πράγματα. Εννοείς μπορείς να βρεις για κάθε κόλπο συγκεκριμένα στάση, αυτό? Τα πάντα, ναι. Και για τους εξοπλισμούς, για ό,τι θες. Όπως όλα τα πράγματα. Πώς ήταν λοιπόν τότε σε αυτή την κοινότητα εσύ να έχεις παίξει σε παγκόσμιο event και να έχεις έρθει κάπου στη μέση? Ενώ υπήρχε σεβασμός, ξέρεις? Υπήρχε, ναι, και κάπως με είχαν θεοποιήσει τότε στην Ελλάδα. Πώς ένιωθες τότε γι' αυτό? Εντάξει, δεν με ενδιαφέρει, γιατί κοίταζα απλά να περνάω καλά και να βελτιώνομαι. Σε τι ηλικία λοιπόν γίνεται αυτό? Ποτέ. Σε τι ηλικία έγινε? Στα 25-26. Πέρασε από το μυαλό σου να ασχοληθείς επαγγελματικά σαν αθλητής αυτό? Όχι, γιατί δεν το έβλεπα ποτέ έτσι. Το έκανα επειδή με ευχαριστούσε. Οπότε άμα γινόταν επάγγελμα, ίσως χανόταν αυτό. Δηλαδή έκανες από την καρδιά σου, όχι για να ζήσεις από αυτό. Ναι. Κάποια ανάμνηση από τους διαγωνισμούς, εννοώ το άγχος, διαγωνίζομαι πρώτη φορά? Ήτανε, ναι, αρκετή πίεση. Δηλαδή, πρώτη φορά που μπήκα σε κανονικό halfpipe και ήταν εκεί, ας πούμε, κάμερες, Eurosport, κριτές, αυτά, θεατές, ήμουνα full αγχωμένος. Ναι. Αλλά έκανα δηλαδή μια κατάβαση πολύ καλή. Θεωρείς για τα στάνταρ σου ήταν καλύτερη από ό,τι συνήθως, χειρότερη? Ήταν σίγουρα καλύτερη, αυτό ήταν το καλό. Ότι τα έδωσα όλα και δεν έπεσα, ήμουνα δηλαδή, τερμάτισα και ήμουνα πολύ ευχαριστημένος. Και λόγω μάλλον και ηλικίας που, ξέρεις, δεν έχεις τόσο, πώς να το πω, άγχος. Ναι, πιο χύμα. Είσαι πιο χύμα, ναι. Εκεί είδες και κάποιους αναβάτες παγκόσμιο επίπεδο, ας πούμε? Ναι, είδα όλα αυτούς που κοίταζα τότε στα περιοδικά και στις βιντεοκασέτες και τους θαύμαζα και τους είδα μπροστά μου. Αυτούς έπρεπε να ανταγωνιστώ. Και διαγωνιστήκατε. Ναι. Γνώρισες κάποιον από κοντά? Αρκετούς, ναι. Αρκετούς. Δηλαδή έχω γνωρίσει και το Gray Kelly που ήταν από τους πιο σημαντικούς αναβάτες, ο οποίος πέθανε από χιονοστιβάδα πριν κάποια χρόνια. Και είναι, ξέρεις, σαν legend, ας πούμε. Ναι, legend του snowboard. Και έχω γνωρίσει αρκετούς. Εκείνοι πώς αντιμετώπισαν όταν τους γνώρισες, όταν τους είπες είμαι από την Ελλάδα, ας πούμε? Νομίζω μια χαρά, ξέρεις, δεν είχαν κάποιο θέμα. Γιατί ζούσαμε όλοι, ξέρεις, το ίδιο όνειρο, ήμασταν στην ίδια κουλτούρα, οπότε δεν υπήρχε, ξέρεις, κάτι να μας διαφοροποιεί. Ότι εσύ, ξέρω εγώ, είσαι... Όχι, το ρωτάω από την έννοια ότι... δεν έχουμε βουνά και χιόνια. Από πού ήρθε αυτός, ξέρεις. Ναι.
Όχι, δεν υπήρχε τέτοιο πράγμα. Αυτό λοιπόν είναι το highlight από το snowboard. Ναι. Και τι ακολουθεί μετά από αυτό? Παρένθεση, στο snowboard πήρα και πολλές χορηγίες και από το εξωτερικό, οπότε μου καλύπτανε και τα έξοδα να πηγαίνω σε αγώνες και η Ελληνική Ομοσπονδία. Οπότε είχα μια άνετη ζωή ως snowboarder τώρα και βοήθεια. Ναι, ήμουν πολύ ευχαριστημένος. Συγγνώμη να σε διακόψω. Αυτά ήταν αρκετά χρήματα και για να ζήσεις ή απλά για να ζήσω, όχι, απλά ζούσα το όνειρο. Οκ. Ναι. Ήταν λοιπόν αρκετά χρήματα για να μπορείς να συμμετέχεις στο διαγωνισμό και ίσως να κάνεις και κάποιες προπονήσεις. Προπονήσεις, ναι, και είχα και όλα και στο εξωτερικό προπονήσεις και πάρα πολύ εξοπλισμό. Οκ, φεύγουμε από αυτή τη σανίδα τώρα. Ναι. Και τι ακολουθεί μετά? Είσαι περίπου στα 25 μου λες τώρα. Ναι, κάπου εκεί δεν θυμάμαι τώρα σε ποια ηλικία. Έκανα και πολύ wakeboard. Που ξέρεις, με αυτό που σε τραβάει πίσω η βάρκα. Και εκεί είχα ένα ατύχημα στο γόνατο. Οπότε μετά για μία σεζόν δεν έκανα snowboard. Και κάπως εκεί άρχισα να κάνω surf. Ξέρεις, επειδή είχε λιγότερους κραδασμούς. Και surf έκανα τελείως τυχαία. Ξεκίνησα πρώτη φορά. Είχα πάει στην Ικαρία έτσι, ξέρεις, για κάμπινγκ, ελεύθερο κάμπινγκ. Και είχα μαζί μία σανίδα του surf και μία του windsurf. Εκεί δεν είχε αρκετό αέρα για windsurf, οπότε προσπαθούσα να πιάσω κύματα χωρίς να ξέρω ακριβώς την τεχνική. Okay. Και γενικά έπιανα κύματα και έφευγα ευθεία. Και έλεγα, εντάξει, δεν πρέπει να είναι έτσι το surf. Δηλαδή πρέπει κάπως να μείνω πάνω στο κύμα και να το εκμεταλλευτώ καλύτερα. Και κάπως έτσι από μόνος μου άρχισα να πηγαίνω διαγώνια. Οπότε άρχισα να κάνω κανονικά surf χωρίς να το έχω δει πουθενά. Αυτό βέβαια είναι και λίγο παραγόγο του ότι έχεις ήδη στα χρόνια φοβερή εμπειρία σε σανίδα. Ναι, σε σανίδα και του κύματος και της ισορροπίας και το πώς τρίβει. Αλλά ήταν τρελό συναίσθημα για μένα ότι κατάφερα και έκανα ride σε ένα κύμα χωρίς να ξέρω πώς γίνεται και χωρίς να μου δείξει κάποιος. Από πού άντλησες αυτή την εικόνα και ασχολήθηκες με το surf? Τελείως τυχαία. Ασχολιόμουν με το windsurf και απλά δεν είχε αέρα. Και ήθελα κάπως να περάσω στο χρόνο μου. Ναι. Και από τότε τρελάθηκα με το surf, άρχισα να ταξιδεύω πάρα πολύ. Τι διαφορά έχει λοιπόν το surf για σένα από το snow? Είναι το location που αλλάζει την οπτική? Είναι αρκετά παρόμοιο, γιατί πάλι κυνηγάς καιρικές συνθήκες. Και εντάξει, αντί για να πηγαίνεις στα βουνά πρέπει να πηγαίνεις σε θάλασσες και να βρίσκεις τα κατάλληλα κύματα. Μίλα μου λίγο γι' αυτό, γιατί δεν έχω καθόλου σχέση με το αντικείμενο καθ' αυτό. Δηλαδή κυνηγάς έναν αέρα, πρέπει να είναι προς την ακτή, φαντάζομαι αυτός. Εκεί είναι το πρόβλημα με το surf, ότι κυνηγάς μεν τον αέρα, πρέπει να είναι στην ακτή, αλλά για να είναι καλά τα κύματα δεν πρέπει να έχει αέρα στην ακτή. Οπότε πρέπει να βρεις κάποιες κατάλληλες συνθήκες ώστε να έχει έρθει το κύμα από μακριά και ο αέρας ή να μην υπάρχει, να είναι από την αντίθετη κατεύθυνση, που στην Ελλάδα είναι πολύ σπάνιο. Δηλαδή μόνο το χειμώνα στη Δυτική Πελοπόννησο και στην Ήπειρο μπορείς να βρεις τέτοιες συνθήκες και στην Κρήτη. Το κυνήγι των συνθήκων ή της παραλίας που μπορεί να τις έχει είναι και αυτό κομμάτι του αθλήματος για σένα? Ναι. Αυτό ήταν, δηλαδή πέρασα πολύ χρόνο ψάχνοντας σε χάρτες. Τότε δεν υπήρχε και το ίντερνετ, οπότε ψάχναμε κανονικούς χάρτες και λέγαμε εδώ ίσως έχει κύμα. Εμείς τότε παρακολουθούσαμε, ας πούμε, τις ειδήσεις που είχε την πρόγνωση του καιρού και έλεγε, ας πούμε, στη Δυτική Πελοπόννησο θα έχει δυτικούς και λέγαμε δυτική, άρα θα έχει κύμα, και ξεκινάγαμε με το αυτοκίνητο και πηγαίναμε και ψάχναμε μέρη να κάνουμε σερφ. Τι εποχή συνήθως το κάνατε αυτό? Αυτά είναι συνήθως το χειμώνα. Ενώ το σερφ είναι καλοκαιρινό, στην Ελλάδα οι συνθήκες είναι πιο κατάλληλες το χειμώνα. Και αυτό όμως τι σημαίνει εξοπλιστικά για σας? Πρέπει να έχει στολή. Και πόσες ώρες μπορείς να είσαι στο νερό με μια στολή? Τότε όταν ήμασταν πιτσιρικάδες καθόμασταν και 5, 6, 7 ώρες. Τώρα, ας πούμε, αντέχω μέχρι 2-3 max. Οκ. Εννοείς υποθερμία κανονικά? Δηλαδή. Ναι, αρχίζω και κρυώνω, κουράζομαι. Είναι μοναχικό σπορ ή το κάνατε παρέα? Είσαι μόνο στο νερό, σίγουρα, αλλά πάντα με παρέα. Και γενικά το να πας κάπου τελείως μόνος σου δεν είναι ευχάριστο. Θες πάντα να είσαι με παρέα. Ξέρεις, να μοιραστείς με τον άλλον το κύμα που έκανες. Ή θα μπούμε από εδώ, θα πηδήξουμε αυτά τα βράχια, θα κάνουμε αυτό. Οπότε περίγραψε μου λίγο μια εκδρομή. Βλέπετε πρόγνωση τύπου την Πέμπτη και λέτε Σάββατο φύγαμε? Όχι, έπρεπε να φύγουμε την επόμενη. Οπότε συνήθως τότε κάναμε και κάμπινγκ, φορτώναμε σκηνές sleeping bag, σανίδια και φεύγαμε. Και μέναμε στην παραλία όσο είχε κύμα. Τι ώρες συνήθως ευνοούν αυτό το πράγμα? Ενώ βράδυ δεν μπορεί να καβαλήσεις, έτσι? Όχι, βράδυ όχι.
Οπότε όσο έχει ήλιο. Όσο έχει ήλιο, ναι. Άρα ξεκινάτε από Αθήνα τύπου Χαράματα. Ναι, θυμάμαι πολλές φορές να ξεκινάμε και Χαράματα. Και πηγαίνετε με τα αμάξι, βρίσκετε παραλία. Και θυμάμαι τότε που είχαμε και τρελή ενέργεια και αυτά, να βγαίνουμε το βράδυ και να το πηγαίνουμε σε ρί. Δηλαδή αυτό είχε γίνει πολλές φορές. Τι τύποι ήταν οι υπόλοιποι σέρφερ που κάνατε παρέα και βγαίνατε και χώνατε? Ναι, οι σερφάδες γενικά στην Ελλάδα προέρχονται από διάφορες, πώς να το πούμε, κουλτούρες. Mm-hmm. Δεν ήταν απαραίτητα άνθρωποι που έρχονται από το skateboard ή το snowboard. Μπορεί να έρχονταν και από το windsurf, οπότε όλοι αυτοί οι άνθρωποι μεταξύ τους μπορεί να ακούγαν και διαφορετικές μουσικές, να αντινόντουσαν και διαφορετικά. Δεν ήταν όπως τότε, ας πούμε, οι skaters είναι έτσι, οι BMXers έτσι. Okay. Οι surfers ήταν λίγο πιο ανοιχτό, θα το έλεγα. Ναι. Πιο ανοιχτό το κοινό. Και η δική σου παρέα, ας πούμε, τι άτομα Εμένα είχε? γενικά ήταν η παρέα από το snowboard. Όλοι οι φίλοι μου κάναμε τότε snowboard. Οι οποίοι μεταπηδήσαν όλοι και στο σερφ. Κάποιοι ναι, κάποιοι όχι, δεν τους άρεσε. Τελικά έρχονταν για την εκδρομή και τη φάση. Γιατί η όλη εκδρομή ήταν ωραία. Ξέρεις το ότι πηγαίναμε στην παραλία, ράζαμε εκεί, ψήναμε στην παραλία. Οπότε φεύγετε από εδώ με τα μάξι, φτάνετε παραλία. Πρώτα χώνετε ή πρώτα στείνετε τη σκηνή? Πρώτα χώνουμε. Η σκηνή στηνόταν λίγο πριν νυχτώσει στο παραπέντε πάντα. Okay. Πάνε να εκμεταλλευτείς λοιπόν. Ναι, ακριβώς, ναι. Πηγαίναμε και πολύ καλοκαίρια στην Τίνο και αράζαμε τότε στην Κολυμπήθρα. Και κάναμε κάμπινγκ, ας πούμε, πολλές μέρες. Και θυμάμαι ότι για να ακούσουμε τον καιρό, επειδή δεν είχε τηλεόραση εκεί, είχαμε τηλεκάρτα και πηγαίναμε στο τηλεφωνικό θάλαμο που είχε έναν αριθμό που σου έλεγε την πρόγνωση του καιρού. Και έτσι αποφασίζαμε αν θα κάτσουμε ή θα φύγουμε. Αυτό είχε πλάκα, δηλαδή, ξέρεις. Ότι τώρα, ας πούμε, μπαίνεις απλά στο κινητό, βλέπεις την πρόγνωση, ξέρεις που θα πας. Ναι, ναι. Είναι πολύ πιο απλά τα πράγματα. Ενώ τότε πηγαίναμε εκεί, αράζαμε και ξέραμε πότε θα φύγουμε και πότε θα κάνουμε σερφ. Πες μου τα πιο μάλλον δημοφιλή σποτ στην Ελλάδα. Για καλοκαίρι είναι η Ικαρία, η Κρήτη, η Τίνος και η Νάξος αρκετά καλή. Το αγαπημένο σου, έτσι, το πιο φιλικό? Στην Ελλάδα. Ναι, φιλικό θέλω να πω ότι να σου έχει φερθεί ο χώρος και το κύμα καλά, ρε παιδί μου, να έχεις ωραίες αναμνήσεις από αυτό. Νομίζω ο Ήπειρος μου αρέσει πιο πολύ. Δηλαδή στην Πάργα και εκεί γύρω-γύρω. Το σερφ ακολούθησες παρόμοια πορεία όπως με το snowboard, ενώ κυνήγησες αγωνιστικά κάτι έτσι πιο επαγγελματικά, αν θες? Επαγγελματικά όχι, ούτε αγωνιστικά. Απλά κυνήγησα το όνειρο να πάω σχεδόν σε όλο τον πλανήτη να γνωρίσω πολλά διαφορετικά κύματα. Και αυτό, ας πούμε, μου άνοιξε τρελούς ορίζοντες. Δηλαδή, ξέρεις, είδα χώρες που δεν θα πήγαινα έτσι κι αλλιώς, είδα απίστευτα πράγματα. Αυτό... Δηλαδή τα ταξίδια και μόνο άσχετα από το σερφ, ξέρεις ότι πήγα σε περίεργα μέρη, ήταν φοβερή εμπειρία. Το πρώτο ταξίδι, ας πούμε, πώς σου ήρθε και είπες έφυγα, πάω να το κάνω? Τότε υπήρχαν τα περιοδικά, πήγαινε στο περίπτερο και έτυχε να πάρω ένα περιοδικό σερφ. Mm-hmm. Απλά για να το ξεφυλίσω, γιατί μου άρεσε. Και ανοίγω μια σελίδα και βλέπω μια φοβερή παραλία και διαβάζω που είναι και λέει Ινδονησία. Λέω, πρέπει να πάω εκεί. Και πήγα. Οκ. Στη συγκεκριμένη εννοήση που έχεις δει. Πήγα στην Ινδονησία χωρίς να ξέρω πολλά πράγματα, backpacker, και τη γύρισα με 3 φίλους μου. Και εκεί έμαθα κάπως να κάνω σερφ. Και μετά το άλλο αστείο ταξίδι που έκανα, έβλεπα μετά τον Άτλαντα και λέω Ινδονησία είναι μακριά, σίγουρα κάπου υπάρχει πιο κοντά. Κάτι τόσο καλό. Ναι, τόσο καλό, και βλέπω κάτω από την Ινδία κάτι νησάκια που ήταν οι Μαλδίβες και λέω εδώ έχει σίγουρα κύμα, χωρίς να το ξέρω. Τέλος πάντων, ανοίγω μια εφημερίδα και βλέπω διακοπές στις Μαλδίβες. Παίρνω τηλέφωνο, λέω ναι, γεια σας, με ενδιαφέρει πόσο κάνει, ξέρω εγώ κτλ. Αλλά θέλω να ξέρω άμα εκεί που είναι το ξενοδοχείο αν έχει κύμα. Τέλος πάντων, μου λέει ρε φίλε, δεν ξέρω, να ρωτήσω. Και πάρε με σε λίγο. Τον παίρνω πίσω τηλέφωνο, μου λέει είχε λέει πάρα πολύ κύμα σήμερα, δεν έκανε κανείς σερφ. Του λέω εντάξει, κλείστο όπως είσαι. Και πήγα τώρα σε ένα μέρος χωρίς να έχω ιδέα, που είναι πλέον από τα πιο γνωστά σποτ στον πλανήτη. Okay. Αλλά εγώ πήγα, ξέρεις, τελείως μάλλον εδώ έχει κύμα. Ναι, ναι. Που είχε πλάκα. Πες μου και αυτό το ταξίδι τώρα λίγο, ενώ υπήρχε άγχος, που πάμε τώρα, πώς θα είναι? Επίσης πας σε μια χώρα, δεν μιλάς τη γλώσσα. Στην Ινδονησία ναι, ήταν περιπέτεια. Στις Μαλδίβες είναι πιο χαλαρά τα πράγματα. Mm-hmm. Γιατί οι Μαλδίβες είναι απλά μικρά νησιά που έχουν ένα ξενοδοχείο και είσαι εκεί. Η Ινδονησία τώρα είναι μια τεράστια χώρα που
Ξέρεις, πήραμε λεωφορεία, τρένα, καράβια. Εκεί θέλω να καταλήξω. Πόσο εύκολα σου μένει το commute για να φτάσεις? Είχαμε βιβλία οδηγούς, τα Lonely Planet, δεν ξέρω αν τα έχεις ακούσει. Και διαβάζαμε αυτά, ό,τι λέγανε αυτά, ξέρεις, και ρωτώντας. Εκεί συνέβη κάτι έτσι? Πράγματα που μπορεί να συμβαίνουν σε οποιοδήποτε ταξίδι. Ξέρεις, να στην πέσουν, να σε κλέψουν, να σε κοροϊδέψουν, τέτοια πράγματα. Συνέβη κάποια ατυχία, Χοντρή ατυχία, όχι. Εκεί όμως δεν είχατε την πολυτέλεια του στείνω σκηνή μένω. Κάπου όχι, εκεί μέναμε σε μικρά ξενοδοχεία. Αλλά ήταν απλά. Ξέρεις, δεν ήταν και τόσο ανεπτυγμένοι τουριστικά τότε και υπήρχαν μικρά hostels που έμενες πάνω στην παραλία με ελάχιστα χρήματα και. Αυτό είναι ονειρεμένο. Ονειρεμένο. Σε αυτά τα ταξίδια γνώρισες και σέρφερ βέβαια ντόπιους ή και γενικώς άλλων εθνικοτήτων που κάνουν το ίδιο πράγμα με σένα, σωστά? Ναι, πάρα πολλούς. Κάποιες φιλίες πιο σταθερές? Επειδή τότε δεν υπήρχε το ίντερνετ και η επαφή ήταν με γράμματα, κάπως χαθήκανε μετά στα χρόνια, οπότε δεν έχω κρατήσει φιλίες. Υπήρχε αλληλογραφία, δηλαδή κάθε φορά που πηγαίναμε σε ένα μέρος, στέλναμε και μια κάρτα, ξέρω εγώ, σε όλους τους φίλους που έχεις γνωρίσει. Κάπως έτσι ήταν τότε. Για να μάθουν ότι. Ναι, πήγα εκεί, ήταν ωραία κτλ. Ωραία. Τα ταξίδια χρονικά τα θυμάσαι? Ξεκίνησες, λες, Ινδονησία, μετά. Μετά Μαλδίβες. Ναι. Μετά έμαθα και καλύτερο σερφ, οπότε κυνηγούσα και πιο δύσκολα κύματα και πιο απομακρυσμένα. Αυτό θέλω να μου πεις τώρα. Μετά είχα πάει στον Παναμά, ναι, το θυμήθηκα. Ποιο είναι, ας πούμε, το πιο δύσκολο, τα πιο ζώρικα κύματα? Είναι ωκεανού? Ναι, όλα είναι σε ωκεανούς. Σε πολύ δύσκολα εγώ δεν έχω πάει, δηλαδή δεν είμαι και σε τόσο καλό επίπεδο να μπω σε δύσκολα κύματα. Δύσκολα έχει και η Χαβάη και η Πορτογαλία. Γενικά στον Ατλαντικό έχει δύσκολα και η Αυστραλία, κάποια μέρη στην Ινδονησία. Αν είχαμε ένα χάρτη μπροστά μας, θα έλεγες ότι έχεις πάει σε μεγάλο κομμάτι του πλανήτη? Νομίζω έχω πάει σχεδόν σε όλο. Και ένα favorite από όλα αυτά που θυμάσαι πιο έντονα? Θέλω να το κρατήσω κρυφό. Δεν έχει κόσμο. Δεν είναι στην Ελλάδα? Όχι. Εντάξει. Είναι στον Ινδικό ωκεανό, κάποια νησάκια. Οι φίλοι μου τα ξέρουν. Τέλειο. Υπάρχει λοιπόν είναι δύσκολο να πας, μπορώ και να το πω, ξέρεις. Απλά είναι, για να φτάσεις σε αυτά τα νησιά θες 3 μέρες από την Ελλάδα να ξεκινήσεις. Δηλαδή πρέπει να πάρεις 2 αεροπλάνα, 2 καράβια, θες πάρα πολύ χρόνο. Ναι. Και είσαι εκεί στο πουθενά, δεν έχει πολιτισμό, ξέρεις, είναι. Και δύσκολη επιβίωση. Δηλαδή στην παραλία έχει κάποιες μύγες που σε τσιμπάνε συνέχεια. Δεν μπορεί να ράξεις την παραλία. Οπότε πρέπει να βγεις από τη ζούγκλα και να τρέξεις στη θάλασσα. Μετά έχει κροκόδιλους. Δεν έχει καθόλου ευρωπαϊκό φαγητό. Έχει μόνο ινδικό. Οπότε άμα έχεις πρόβλημα με το στομάχι σου δεν την παλεύεις. Ξέρεις, έχει τέτοια θέματα. Δεν έχει δρόμους για να πας στις παραλίες. Έχει μονοπάτια που να κατέβεις με μηχανάκι που είναι δύσκολο με τη σανίδα κτλ. Έχει όλα αυτά τα. Τώρα που με πήγες εκεί, πες μου λίγο δυσκολίες που μπορεί να συναντήσεις σε αυτό μέρος. Το άθλημα. Σε ένα τέτοιο, και πάμε και στα πιο εύκολα μετά. Εντάξει, αυτό που μου συνέβη και εκεί πέρα ήταν το lockdown. Αυτό είναι το πιο κακό σενάριο που έχω συναντήσει. Δηλαδή, έφαγες lockdown στο εξωτερικό? Ήταν όταν ξεκίναγε και άρχισαν να κλείνουν όλες οι πτήσεις και παραλίγο να αποκλειστώ εκεί πέρα. Μπορεί να μην ήταν και τόσο άσχημα, αλλά δεν μας αφήσανε. Δηλαδή θέλανε να φύγουμε από το νησί και κάπως να γυρίσουμε πίσω. Κάποιοι Αυστραλοί φίλοι κρυφτήκανε στη ζούγκλα για να μην τους βρουν οι αρχές. Φοβερό. Τελικά τους βρήκανε και τους στείλανε τώρα σε κάποια πόλη της Ινδίας και τους κλείσαν σε ένα ξενοδοχείο. Οπότε δεν ήταν καλό σενάριο. Και πόσο καιρό φάγανε εκεί? Νομίζω φάγανε 1 μήνα. Αν ήθελε λοιπόν κάποιος τώρα να ξεκινήσει, τι θα του πρότεινε σαν συμβουλή, τι θα του έλεγες? Καταρχήν να δοκιμάσει σε μια σχολή. Υπάρχουν στην Ικαρία, υπάρχει μια σχολή πολύ καλή. Είναι και ωραία εκδρομούλα. Στην Κρήτη υπάρχουν 2-3 από ό,τι ξέρω. Και στην Αθήνα κάποιες σχολές που κάνουν μαθήματα όταν έχει νοτιά στη Βουγιαγμένη. Που πρέπει να τα βρεις από το ίντερνετ αυτά. Δηλαδή να δει άμα θα του αρέσει καταρχήν. Και να μάθει και τα πρώτα βήματα. Δεν θα συνιστούσα δηλαδή να αγοράσει κάποιος μια σανίδα και να πάει. Ξέρεις, θα ταλαιπωρηθεί. Και υπάρχει πιο εύκολη λύση.
Εσύ πώς και δεν ασχολήθηκες με το να διδάξεις? Έχω διδάξει καταρχήν 200 φίλους μου. Α, σωστά, ναι. Απλά όχι σε επίπεδο να πληρωθείς γι' αυτό. Ναι, δεν το έβλεπα ποτέ σαν επάγγελμα κάτι τέτοιο. Ξέρεις, μ' άρεσε η όλη κουλτούρα και η ευχαρίστησή του. Άλλη ενασχόληση γύρω από το σερφ, ας πούμε? Όταν ξεκίνησα όλα αυτά τα αθλήματα, ήθελα κάπως να τα διαδώσω στον υπόλοιπο κόσμο. Ότι υπάρχουν καλά μέρη για σερφ στην Ελλάδα, υπάρχουν καλά μέρη για skate, για BMX, για snowboard. Και έτσι αποφάσισα να εκδώσω ένα περιοδικό το 1999 που να μιλάει για αυτά τα αθλήματα και να δείχνει στον κόσμο που να πηγαίνουν. Είχε τεχνικές, συνεντεύξεις. Και ασχολήθηκα με αυτό τα 4 χρόνια και παράλληλα οργανώναμε και πάρα πολλά events, διαγωνισμούς, συναυλίες. Θα έλεγες ότι εκείνη η εποχή ήταν γερό το community στην Ελλάδα? Ήταν πάρα πολύ μικρό, αλλά ήταν πολύ ενωμένο. Δηλαδή οι skaters κάνανε παρέα με τους BMXers και τους snowboarders. Τώρα είναι πολύ μεγαλύτερο το community και δεν είναι τόσο συνδεμένοι. Όπως είπες και εσύ πριν, συναυλίες TXC τότε στο Αν. Ναι. Ήταν όλο αυτό το community, έτσι δεν είναι? Ναι, δηλαδή έβλεπες όλους αυτούς μαζί. Και αυτό ήταν το community, ουσιαστικά τα 500 άτομα και οι γραφιτάδες. Πέραν του extreme sport, συνδεόταν και με μουσική και με το graffiti. Ήταν όλο με μια urban, ας πούμε, κουλτούρα. Ναι, ήταν ένα πράγμα μαζί. Χωρίς όμως απαραίτητα είναι τα ίδια άτομα που κάνουν τα πάντα. Ναι, όχι. Ίσως εγώ έκανα λίγο απ' όλα. Mm-hmm. Και αρκετοί κάνανε 1-2 αθλήματα, αλλά ήταν όλοι μια παρέα. Ως προς το περιοδικό, ένιωσες ότι έδωσε αυτό που έπρεπε εκείνη την περίοδο? Και με το παραπάνω. Πάρα πολύ. Ναι, ήταν πολύ δημοφιλές. Εντάξει, το πουσάραμε κι εμείς πολύ. Θυμάμαι πηγαίναμε οι ίδιοι στα περίπτερα και τα διανέμαμε. Ξέρεις, κάναμε πολλή δουλειά. Και η επιτυχία ήταν ότι είχαμε πάρα πολλούς... είχαμε αρκετές διαφημίσεις και από προϊόντα που ήταν εκτός του χώρου. Ξέρεις, δηλαδή μας υποστηρίζανε. Αυτό ήταν το σημαντικό, γιατί μπορούσαμε και το κάναμε. Το οποίο το να τρέχεις ένα περιοδικό σημαίνει ότι αφενός αφαιρείς από το χρόνο που περνάς στο ίδιο το σπορ, ναι, και αφετέρου μπαίνεις σε μια λούπα να μιλάς με φωτογράφους, διαφημιστές, με εταιρείες, με αυτό, εκδότες. Ναι, και γι' αυτό το σταμάτησα. Γιατί έγινε μετά πραγματική δουλειά και όταν άρχισε να γίνεται δουλειά, λέω εντάξει, δεν είναι αυτό που θέλω να κάνω, αλλά βοήθησε πάρα πολύ. Πιστεύεις σήμερα υπάρχει ανάγκη για κάτι παρόμοιο? Νομίζω όχι, γιατί υπάρχει το ίντερνετ και βρίσκεις όλες τις πληροφορίες εκεί πέρα. Και γι' αυτό τώρα, ας πούμε, αν υπήρχε αυτό το περιοδικό, δεν θα ήταν δημοφιλές. Σήμερα, έτσι όπως το βλέπεις το extreme sport πράγμα όλο, πώς φαίνεται? Ναι, καταρχήν τώρα όλα αυτά τα αθλήματα έχουν γίνει ολυμπιακά. Mm-hmm. Οπότε έχουν γίνει κανονικά αθλήματα όπως όλα. Δεν έχουν πλέον όλη την κουλτούρα που είχαν από πίσω. Εντάξει, είναι ωραίο το ότι έχει ανέβει πάρα πολύ το επίπεδο και οι συνθήκες. Απλά δεν έχει πλέον αυτό το ρομαντικό χαρακτήρα που είχε τότε. Ξέρεις, της ξεγνιασιάς, δεν ήταν ανταγωνιστικό. Τώρα υπάρχει πολύ ανταγωνισμός. Τότε ήταν αλητήρι, δεν τους ένοιαζε. Τώρα, ας πούμε, πολλοί κάνουν ένα κόλπο για να το βάλουν στο Instagram να πάρουν likes. Αυτό έχει γίνει. Ναι. Η απλή μορφή, και μετά είναι να πάρεις ένα χορηγό που αυτό είναι ok και να πας σε κάποιους αγώνες. Αυτό είναι ένα επόμενο στάδιο και πιο δύσκολο. Εντάξει, εγώ ακόμα το κρατάω όπως το κρατούσα και τότε. Με την παρέα μου, τις εκδρομές μας, ξέρεις, πιο ρομαντικά. Ούτε ανταγωνιστικός είμαι, ούτε... Το τελευταίο ταξίδι που έκανες? Τελευταίο είχα πάει Γαλλία και Ισπανία. Δηλαδή στο Όσεγκορ και Σαν Σεμπαστιάν, σε αυτή την περιοχή. Στους Βάσκους. Και έκανα λίγο σερφ. Ήταν η εποχή καλή και είχε αρκετό κύμα. Η φυσική κατάσταση, ok. Δεν πνίγηκα. Μεγάλα κύματα, αλλά πάρα πολλοί κόσμος. Πολλοί κόσμος και δύσκολο να πιάσεις κύμα λόγω του κόσμου. Ξέρεις, ερχόταν, ας πούμε, το κύμα και στο δίπλα σου ακουμπούσε άλλο σέρφερ. Για να καβαλήσετε όλοι το ίδιο, ένας πρέπει να το καβαλήσει. Δηλαδή ένας έχει την προτεραιότητα. Okay. Και άμα καβαλήσεις το κύμα του αλληνού, μπορεί να τσακωθείς, να χτυπήσεις, οπότε πρέπει να το αποφύγεις αυτό. Πήγαινε λίγο εκεί στους άγραφους, ας πούμε, νόμους.
Όποιος είναι πιο κοντά στο σκάσιμο του κύματος έχει προτεραιότητα. Αλλά όσο πιο κοντά είσαι, τόσο πιο δύσκολο είναι να το πιάσεις. Οπότε πρέπει να είσαι και πιο καλός στο άθλημα. Και περίγραψε μου λίγο τη συνθήκη. Κάθομαι, περιμένω να έρθει καραούλι, το βλέπω, το σποτάρω από μακριά. Πώς δουλεύει αυτό? Ναι, περίπου υπολογίζεις που θα σκάσει. Δηλαδή αυτό το αποκτάς με την εμπειρία και πας και το κυνηγάς κάπως. Δηλαδή να είσαι στο κατάλληλο σημείο. Αλλά μαζί θα το κυνηγήσουν και άλλοι 10. Και όποιος είναι στο πιο καλό σημείο θα μπει. Το πιο καλό κύμα που έχεις καβαλήσει, το θυμάσαι? Πολλά θυμάμαι. Και στην Νικαράγουα είχα καβαλήσει τα πιο ωραία μεγάλα. Στη Χιλή επίσης. Όταν λέμε μεγάλα, γιατί μεγέθη μιλάμε? Τα πιο μεγάλα που έχω καβαλήσει είναι περίπου 4 μέτρα. Όχι μεγαλύτερα. Όπου, πώς να το θέσω τώρα, για να το ευχαριστηθείς, πόση ώρα αυτό μπορεί να σε βγάλει και να πεις το καβάλισα όλο, το τερμάτισα? Γιατί το σερφ, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν έχει τρίξει κάτι τέτοιο. Έχει, δηλαδή κάθε στροφή, εγώ έχω μείνει στροφές, αλλά μετά μπορεί να το εξελίξει, να κάνεις και aerials. Και το ιδανικό είναι να είσαι μέσα στο tube, λέμε, ξέρεις, δηλαδή όταν εκεί, έρχεται από πάνω. Όταν σου κουκουλώνει. Το οποίο αυτό πόσο διαρκεί στα αλήθεια? Εξαρτάται από το κύμα. Δηλαδή μπορεί να είναι 1 δευτερόλεπτο που και αυτό θα σε κάνει full ικανοποιημένο μέχρι και 5. Υπάρχουν και κάποια κύματα στην Αφρική που πάνε για πάντα. Οκ. Έχεις πάει και Αφρική λοιπόν? Νότια Αφρική και Μαρόκο. Νότια Αφρική, από ό,τι γνωρίζω, αφενός είναι crime capital, ας πούμε, το Cape Town και λοιπά, το οποίο είναι, ναι. Αν δεν συζητάμε και γι' αυτό. Και δεύτερον, υπάρχουν καρχαρίες στο νερό, έτσι δεν είναι? Υπάρχουν, ναι. Δεν τους είδα. Απλά θα πω έτσι μια ιστορία πολύ γρήγορα. Ήταν να πάμε σε ένα μέρος να κάνουμε σερφ. Ήμασταν 2 αυτοκίνητα. Και εκεί που ήταν να στρίψει το μπροστινό αυτοκίνητο, πέρασε τη διασταύρωση και τελικά πήγαμε στην επόμενη παραλία. Και μάθαμε ότι στην παραλία που τελικά δεν πήγαμε, έγινε επίθεση καρχαρία και πέθανε ένα σερφερ. Αυτό ήταν το πιο κοντινό πράγμα που έχω ζήσει με καρχαρία. Δεν το είδα, αλλά ξέρεις, ήταν κάπως σοκαριστικό. Και μετά, όπως καταλαβαίνεις, είχαμε άλλες 2 μέρες να κάνουμε σερφ και αποφασίσαμε, ήμασταν όλοι, δεν πάμε να δούμε λίγο το Cape Town, πώς είναι και... Οι σερφερ globally, ας πούμε, έτσι στον κόσμο, έχουν κοινά χαρακτηριστικά με εμάς, με τους Έλληνες σερφερς? Κοίτα, είναι περίπου, όπως το έχω ψυχολογήσει εγώ, είναι περίπου ο κάθε λαός όπως οδηγεί. Κάποιοι θα είναι πιο ευγενικοί, κάποιοι πιο επιθετικοί, κάποιοι... Και υπάρχει και το localism. Δηλαδή αυτή είναι η παραλία μου και θα πιάσω εγώ τα κύματα και άμα δεν είμαι εγώ πάνω στο κύμα, θα σας αφήσω να κάνετε κι εσείς. Δηλαδή αυτό το συναντάς αρκετά. Άμα είσαι σωστός και δεν είσαι aggressive, θα πιάσεις κύματα. Άμα είσαι τσαμπουκαλής, δεν θα σε αφήσουν. Και υπάρχει και περίπτωση να τσακωθείς. Δηλαδή γίνονται τσακωμοί. Εντάξει, εγώ δεν έχω βιώσει κάτι στο εξωτερικό, δηλαδή το αποφεύγω. Εδώ στην Ελλάδα με τους φίλους μου, ναι, έχουμε τσακωθεί. Για κύμα, Για κύμα, ναι. Φοβερό. Σου είπα πριν για το Cape Town. Κάτι που να σου έχει συμβεί σε πόλη? Στο Cape Town κοιμόμουν μέσα, είχαμε νοικιάσει τροχόσπιτο και ήρθανε κάποιοι, σπάσανε το τζάμι και μας πήραν τα κλειδιά. Με αυτό, εντάξει, δεν ήταν κάτι τραγικό. Δεν πήραν κάτι. Όχι. Απλά ήταν σοκαριστικό. Σε ένα τέτοιο ταξίδι, πόσο της 100 σερφ και πόσο της 100 λίγο sightseeing και λοιπά, να δεις λίγο το... Κοίτα, ξεκίνησε με 90% σερφ, τώρα είναι περίπου 50-50 για μένα. Ενδιαφέρεσαι πλέον? Ναι, ενδιαφέρομαι και για άλλα πράγματα. Μ' αρέσει και πολύ το περπάτημα, ξέρεις, να ανέβω σε βουνά, να δω τη φύση. Και υπάρχει και αυτό το κυνήγι του... Αυτό που μου λέγες πριν, ότι αυτό δεν το λέω, ας πούμε. Πάρα πολύ. Είναι μέρος της κουλτούρας, το έχω βρει ένα Πάρα spot. πολύ. Ακόμα και στην Ελλάδα, δηλαδή υπάρχουν κρυφά spots που δεν τα λένε φίλοι μεταξύ τους. Okay. Τα κρατάνε για την πάρτι. Ναι. Εγώ βέβαια τα έχω πει όλα και τα έγραφα και στο περιοδικό. Εγώ μοιράζομαι πληροφορία. Κάποιοι το θεωρούν προδοσία. Σε θέμα φυσικής κατάστασης, τι απαιτήσεις έχει αυτό από σένα? Κάνω γυμναστική κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Δηλαδή, ξέρεις, για να είμαι πάντα έτοιμος, άμα θα βγάλει κύμα, να μπορέσω να πάω. Και όχι μόνο για το σερφ, αλλά ξέρεις, γενικά, έχει συνηθίσει το σώμα μου γενικά να γυμνάζεται και μ' αρέσει.
Τραυματισμούς σε όλη αυτή την πορεία στα extreme sports έχεις περάσει? Στο surf όχι. Στο snowboard πολλούς, στο ποδήλατο, στο skate. Τα έχω σπάσει όλα, νομίζω. Okay. Όχι κάτι όμως που μπορεί να σου αφήσει και κάτι. Ναι, μου είχαν μπει πολλές φορές κομμένα, αλλά επειδή πάντα γυμναζόμουν, το πίεζα και το γιάτρευα έτσι. Και με διατροφή και τα λοιπά. Είμαι τέτοιος τύπος. Okay. Όλο αυτό συνδέεται και με recreational drugs, ας πούμε, η κουλτούρα αυτή. Δηλαδή, θα πιεις ένα τσιγάρο πριν πέσεις, θα πιεις αφού, δεν θα πιεις καθόλου? Πώς δουλεύει αυτό όλο? Υπάρχει λίγο στην κουλτούρα του σερφ, γιατί συνδέεται κάπως, επειδή έχει πολύ άσκηση, πολύ αδρεναλίνη, ας πούμε. Όταν θα έρθει το κύμα θα το πιάσεις. Μετά, κάθε φορά που θα βγεις από το νερό, έχεις τρελή υπερένταση και τσίτα, ας πούμε. Τσίτα, αλλά με πολύ χαρά. Και πολλοί, ας πούμε, θα καπνίσουν ένα τσιγαράκι, ξέρεις, να χαλαρώσουν, και είναι πολύ ωραίο το feeling. Εγώ, εντάξει, είμαι πιο πολύ νοικοτινάκιας, αλλά μου αρέσει, ξέρεις, μετά το σερφ ένα τσιγάρο και είσαι σε μια πλήρη χαλάρωση. Okay, και σε αυτά τα ταξίδια που μέχρι τη δύση του ηλίου, ας πούμε, σερφάρετε. Το βράδυ τι κλίμα είναι? Θα βγείτε να πιείτε, τι θα ράξετε να τα πείτε? Κοίτα, αν έχεις κάνει πολύ σερφ, δεν έχεις το κουράγιο μετά να κάνεις πολλά. Οπότε θα κοιμηθείς. Τρέλες στις ξένες χώρες, ξέρω εγώ. Είναι όχι, πιο πολύ, ναι, πιο πολύ σερφ, είναι παραλία. Σερφ, παραλία, ύπνος. Οκ. Και στο repeat, φαντάζομαι. Αυτό, ναι. Τώρα που είπες στο repeat, και το πιο πολύ που έχω πάει, ας πούμε, είχαμε νοικιάσει ένα σάκα οίκη στις Μαλδίβες, 10 φίλοι, και είχαμε κάτσει ένα μήνα. Αυτό ήταν το πιο ακραίο, νομίζω, που έχω κάνει από καθημερινό σερφ. Και είχε κάθε μέρα σερφ, οπότε σκέψου ένα μήνα κάθε μέρα κάναμε αυτό το πράγμα. Φαντάζομαι πόσο το ευχαριστήθηκες και πόσο θα σας ανέβασε σε επίπεδο η καθημερινή τριβή. Ναι, ήταν από τις καλύτερες εμπειρίες. Και να σε ρωτήσω τώρα, είναι κάτι εποχιακό όπως και το snowboard. Ναι. Όταν έχεις σοφάρει κάποιους μήνες εδώ το καλοκαίρι, πόσο εύκολα βρίσκεις ρυθμό? Κοίτα, στην Ελλάδα έχουμε... Οι μήνες που δεν έχουμε σερφ είναι πιο πολύ τον Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο. Μετά το καλοκαίρι έχουμε τα μελτέμια, οπότε μπορείς να πας, ξέρω εγώ, μία Τίνο, μία Ικαρία να κάνεις. Και το χειμώνα έχουμε Πελοπόννησο, Πάργα, και στην Κρήτη γενικά έχει και γύρω-γύρω όλο το χρόνο. Για να στο ρωτήσω με πιο αθλητικούς όρους, τα ελληνικά spots για το επίπεδο σου είναι κάπως συντήρηση στα αλήθεια, έτσι δεν είναι? Εντάξει, δεν είναι κακά. Εμένα μ' αρέσουν, ξέρεις, δεν αναζητώ και τα τεράστια κύματα, οπότε με καλύπτουνε. Απλά δεν έχει τη συχνότητα. Δηλαδή θα βγάλει, ας πούμε, 3 μέρες τώρα, μετά από ένα μήνα άλλες 3 μέρες. Ναι. Ενώ αν πας στο εξωτερικό θα είναι σερί κάθε μέρα. Μίλα μου τώρα λίγο για τον εξοπλισμό και τις σανίδες. Τι είδη υπάρχουν, πιο μακριές, πιο κοντές? Υπάρχουν 1.000.000 διαφορετικά σανίδες, και εγώ, επειδή γενικά μ' αρέσει να φτιάχνω πράγματα, φτιάχνω και όλες τις σανίδες μόνος μου. Δηλαδή οι σανίδες που καβαλάω μ' αρέσει να τις έχω φτιάξει εγώ. Τι είδη λοιπόν υπάρχουν, ανάλογα τον καιρό, τα κύματα, τον αναβάτη, δεν ξέρω, το βάρος? Αναβάτη, ανάλογα τη διάθεση. Ξέρεις, δηλαδή θέλω να κάνω χαλαρό σερφ, θέλω να κάνω πιο aggressive, θέλω να κάνω aerial, να μπω στο tube. Ναι, τα κύματα είναι το πιο βασικό, και το επίπεδο. Δηλαδή ξεκινάς πάντα με μια μεγάλη σανίδα. Έχει το σερφ και κάποιο spiritual κομμάτι? Χωρίζονται οι σερφες. Δηλαδή υπάρχουν και κάποιοι που είναι πάρα πολύ spiritual. Ξέρεις, δηλαδή δένονται με τη φύση, είναι yogis, είναι και στους επαγγελματίες. Δηλαδή υπάρχει ένα τέτοιο κοινό που, ξέρεις, είναι μόνο στο spirit και όχι στον ανταγωνισμό και στους αγώνες. Δηλαδή υπάρχει αυτό πολύ. Εσύ λοιπόν που στέκεσαι σε αυτό? Εγώ νομίζω πιο πολύ στο spiritual. Δεν είμαι ανταγωνιστικός καταρχήν. Στα χρόνια του snowboard, ας πούμε, σε είχε κουράσει το κλίμα αυτό? Όχι, τότε ήμουνα 25 χρονών και μου άρεσε. Ξέρεις, δηλαδή μ' άρεσε να ήμουν καλός και να μαθαίνω καινούργια κόλπα κτλ. Αλλά ήταν, ξέρεις, άλλη εποχή. Από κινδύνους που αντιμετωπίζεις θαλάσσιους, ας πούμε,
πέραν των καρχαριών που είναι σε συγκεκριμένα μέρη, τι άλλο πρέπει να προσέχεις? Εντάξει, εμένα με φοβίζουν τα ρεύματα πολύ. Ξέρεις, γιατί στον ωκεανό έχει πολλά ρεύματα και μπορείς να μπεις σε ένα ρεύμα και να μην μπορείς να βγεις στην παραλία και να κουραστείς, και τα πλυντήρια που λέμε, δηλαδή να σε πάρει το κύμα και να σε κρατήσει κάτω πολλή ώρα. Που εκεί δεν πρέπει να πανικοβληθείς, γιατί όταν πανικοβάλλεσαι και περισσότερες, κουράζεσαι περισσότερο. Πρέπει να χαλαρώσεις και να περιμένεις να βγεις. Δηλαδή, άμα πανικοβληθείς. Σου έχει συμβεί τέτοιο? Σχεδόν κάθε φορά που κάνεις σερφ. Όταν είναι το κύμα πάνω από 2 μέτρα, μια φορά θα σου συμβεί σίγουρα. Κάθε φορά που θα μπεις. Δηλαδή να πέσεις και να σε κρατήσει λίγη ώρα κάτω. Τέλειος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κι εγώ. Εάν σας αρέσει το περιεχόμενο και θέλετε να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια, μπορείτε να το κάνετε με ελεύθερη οικονομική συνεισφορά στο σύνδεσμο PayPal, με subscribe στο κανάλι και φυσικά να το διαδώσετε στόμα με στόμα στην παρέα σας. Επίσης μπορείτε να επικοινωνήσετε με την εκπομπή στο Facebook group «Οι Ζωές των Άλλων Podcast». Ελπίζω να περάσατε καλά και σας ευχαριστώ για το χρόνο σας. Μέχρι την επόμενη φορά.